κύριος Κολοβός, στο ίδιο ερώτημα. Η κυρία Φωκά τυχαίνει να είναι και συνάδελφος. Συνάδελφος στην πραγματικότητα. Ο κύριος Κολοβός έχει εγκαταλείψει την τάξη γιατί είναι εκπρόσωπος των συναδέλφων. Την έπιασα την αιχμή και θα τα δούμε όλα μαζί. Να τα δούμε. Είναι συναδέλφισσα την οποία και ως συναδέλφισσα και ως άνθρωπο και ως υποψήφια σαν ακόμα τη σέβομαι απόλυτα. Βεβαίως δεν περίμενα με τόσο θράσος, χρησιμοποιεί μια έκφραση που ίσως δεν είναι η πιο κόσμια, να μιλάει για αγώνες εκπαιδευτικών, για θέσεις ανθρώπων ενάντια σε αυτή την αξιολόγηση, η οποία δεν είναι αξιολόγηση για να παρέχεται εκπαιδευτικό έργο καλύτερο, είναι αξιολόγηση, χειραγώγηση και είναι μια δεξαμενή, κατασκευάζει δεξαμενή διαθεσιμοτήτων για αυριανή απόλυση. Όταν, ειδικά στον χώρο των καθηγητών, που δεν είναι μόνο αυτοί, είναι ολόκληρη η ελληνική κοινωνία, υπάρχουν συνάδελφοι οι οποίοι αυτή τη στιγμή είναι σε διαθεσιμότητα. Μπορεί να μας πει η Νέα Δημοκρατία με ποια αξιολόγηση έθεσε αυτούς τους συναδέλφους εκτός υπηρεσίας? Με καμία. Και στη θέση τους πήρε αναπληρωτές, πήρε ορομίστιους και τα σχολεία αυτή τη στιγμή δεν έχουν καθηγητές. Εμείς βεβαίως αυτές τις αντισυνταγματικές λειτουργίες με την αυριανή κυβέρνηση, όλα αυτά που έχουν κόψει το λαιμό των εργαζόμενων, όχι μόνο των καθηγητών, 15.000 απολύθηκαν όλο αυτό το διάστημα χωρίς αξιολόγηση, έτσι όπως την καταλαβαίνει. Απολύθηκαν 15.000. Σύμφωνα με τα δικά σας στοιχεία, φαντάζομαι. Γιατί δεν υπάρχουν ανάλογα στοιχεία. Όχι, όταν θα λέτε κάποια πράγματα θα πρέπει να τα υποστηρίζετε με στοιχεία. Και υπάρχουν και άλλες δεξαμενές που με βάση αυτή τη χειραγώγηση, γιατί είναι άλλο πράγμα η αξιολόγηση. Η δική σας αξιολόγηση τι λέει? Υπάρχουν αντικειμενικά στοιχεία, μετρήσιμα? Θα μπορούσατε, δεν σας διάκοψα καθόλου. Δεν διακόψατε, αλλά όμως την υπομονή, βασίζεστε πάνω σε ένα πράγμα το οποίο είπα. Και την ψυχραιμία. Ναι, έχω πάρα πολύ μεγάλη ψυχραιμία. Την υπομονή και την ψυχραιμία που αντιλαμβάνομαι ότι δεν την έχετε. Και κυρίως έχω και εργασιακή εμπειρία. Να μου απαντήσετε μετά. Βεβαίως. Άρα λοιπόν, να τελειώνουμε με αυτό. Ναι. Δεν μπορεί καμία κυβέρνηση να παίζει στις πλάτες των εργαζόμενων. Επειδή είναι εθελόδουλοι, επειδή εκτελεί εντολές της Τρόικας, επειδή δεν διαπραγματεύεται και, εν πάση περιπτώσει, πότε αυτή η κυβέρνηση ή ο κύριος Σαμαράς μας έλεγε την αλήθεια? Όταν σε όλους τους τόνους μέσα από τα ζάπια έλεγε ότι είναι αντιμνημονιακός και έκανε για να γίνει πρωθυπουργός αυτή την μεγάλη κυβίστηση, αυτή την λαϊκά κολοτούμπα που έγινε ο πιο μνημονιακός των μνημονιακών. Μα τώρα να μιλάτε εσείς για κολοτούμπα είναι αστείο. Δεν έχετε την υπομονή, φαντάζομαι, να ακούσετε. Τοποθετήστε επί πολλών θεμάτων και καλό θα ήταν να τα παίρνουμε ένα-ένα. Δεν θα μου επιβάλλετε εσείς πώς θα τοποθετηθώ. Να έχετε την υπομονή και κυρίως την ψυχραιμία που τη χάσατε. Όχι, δεν την έχω χάσει καθόλου. Δεν είναι δυνατόν να τη χάσω. Γιατί ο ελληνικός λαός κατάλαβε επιτέλους τον εμπεγμό. Δεν ανέχεται άλλο αυτές τις κοροϊδίες. Γιατί υπάρχει εμπεγμός. Δεν μπορεί να μου λέει το Πασόκ, και δίνω την πάσα στον κύριο Τζαμαλή, ότι είναι στην κυβέρνηση για να περιφορήσει μισθούς και συντάξεις, όταν έχουν φτωχοποιήσει την κοινωνία, όταν οι μισθοί και οι συντάξεις έχουν κοπεί κατά 50%. Όταν η ελληνική κοινωνία. Θα χρόνο παρακάτω να συζητήσουμε για όλα αυτά. Ναι, να πούμε δύο πράγματα λοιπόν. Να πούμε δύο πράγματα γιατί μπαίνουν έτσι. Μπαίνουν ζητήματα. Άρα, για να τελειώσω και ελπίζω με νυφαλιότητα και χωρίς πανικό να μιλήσουμε για προγράμματα και να δούμε αυτό το διακύβευμα σήμερα στην κατάσταση που βρισκόμαστε είναι. Συνεχίζουμε αυτή την αδιέξοδη πολιτική ή την ανατρέπουμε? Δηλαδή, με απλά λόγια, μνημόνιο ή ΣΥΡΙΖΑ, φόβος ή ελπίδα.